Σκεφτείτε να ζούσατε μια ζωή στο περιθώριο. Σε έναν άπονο κόσμο γεμάτο περιφρόνηση και κακομεταχείριση. Σκεφτήκατε ποτέ ότι τα αντικείμενα δεν είναι εχθροί σας? Σκεφτήκατε ποτέ ότι αυτό εδώ το ποντίκι μπορεί να μην έχει μουσούδα, αλλά είναι και αυτό ένα μικρό γλυκό ποντικάκι? Σκεφτήκατε ποτέ ότι ο φακός είναι ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου? Σχέσεις αγάπης δημιουργούνται καθημερινά ανάμεσα σε ανθρώπους και αντικείμενα. Είμαι τραγουδιστής σε metal μπάντα και συνήθιζα να του φωνάζω. Αλλά τώρα πια είμαστε καλύτεροι φίλοι. Ίσως κάτι παραπάνω από φίλοι. Δείτε μια καλή νοικοκυρά πως φροντίζει το ρολό κουζίνας. Οι άνθρωποι συνήθως που παρουσιάζουν αυτού του είδους τα κλιπάκια είναι ξυρισμένοι. Εγώ όμως δεν ήθελα να βασανίσω αυτό το όμορφο λεπιδάκι. ΣΟΠΑ. Σούπερ Οργανισμός Προστασίας Αντικειμένων. ΣΟΠΑ. Τηλεφωνήστε τώρα στο 69α23123β για να καταγγείλετε κάθε κακομεταχείριση εναντίον γλυκών αντικειμένων. Φροντίστε τα υλικά αγαθά, γιατί όλη μια μέρα θα πεθάνουμε. Το, λακατό, γου, γου, γου.